Σίγουρα να μην της πούμε της κοπέλας, τη βλέπω ταλαιπωριάδικα. Δεν έχω πρόβλημα να το πετάξει, δεν με νοιάζει καθόλου. Δηλαδή μόνο αν η ίδια θέλει για προσωπική. Δεν θέλω, όντως δεν αξίζει δηλαδή η κοπέλα να μπει σε τέτοιο κίνδυνο. Μπορεί να της πέφτει βάρη 200 γραμμάρια, πόσο θα είναι. Ναι, ο όγκος, το ξέρω. Δεν πειράζει, άμα δεχτεί θα την κάνουμε φίρμα. Τροφάω, γελάσουμε. Και ναι, παρακολουθείτε όντως μια ζωντανή διάσωση. Τώρα πρέπει να την πειράξω, να της πούμε καλά. Πήρες το αεροπλανάκι να παίξουμε στο βουνό, κοπέλα μου. Τίποτα δεν έμεινα πάνω. Δεν πειράζει. Και ναι, βλέπουμε να ολοκληρώνεται με επιτυχία η διάσωση. Αλλά ευχαριστώ πολύ, είναι το λιγότερο που μπορώ να πω, έτσι. Ελεύθερο! Έλα ρε παιδιά, πήρε και τη μύτη, δεν το πιστεύω. Και έχει ξανά συναρμολογηθεί. Βέβαια, τι. Από το κλειφίδες, ναι. Βέβαια. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Το όνομά σου? Μέλπο, να είσαι καλά, ευχαριστώ πολύ. Κάτσε λίγο να πάρω τον ημάντα. Θα τον βγάλω εκεί στο τραπέζι. Δεν ξέρω αν το σώσαμε. Χίλια ευχαριστώ, το σώσαμε, δεν υπάρχει θέμα. Τίποτα δεν υπάρχει, ο δέκτης και 2 σερβομηχανισμοί, εντάξει, μια χαρά είναι. Έπεσε και ένα κομμάτι κάτω, Ναι, το μαζέψαμε. Εντάξει, παιδιά, ευχαριστούμε πάρα πολύ.